Στις 11 Νοεμβρίου του 2020, δικαστήριο στην Πορτογαλία έχει αποφανθεί ότι η διαδικασία PCR δεν είναι αξιόπιστη δοκιμασία για το SARS-CoV-2 και ως εκ τούτου οποιαδήποτε επιβεβλημένη καραντίνα με βάση τα αποτελέσματα των δοκιμών είναι παράνομη. Περαιτέρω, η απόφαση έδειξε ότι κάθε αναγκαστική καραντίνα που εφαρμόζεται σε υγιείς ανθρώπους θα μπορούσε να αποτελεί παραβίαση του θεμελιώδους δικαιώματος στην ελευθερία. Οι δικαστές έκριναν ότι ένα μόνο θετικό τεστ PCR δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως αποτελεσματική διάγνωση μόλυνσης. Οι ιδιαιτερότητες της υπόθεσης αφορούν 4 τουρίστες που εισέρχονται στη χώρα από τη Γερμανία. Όλοι τους είναι ανώνυμοι στο αντίγραφο της υπόθεσης, οι οποίοι είναι σε καραντίνα από την Περιφερειακή Υγειονομική Αρχή. Από τους 4, μόνο ένας είχε δοκιμαστεί θετικός για τον ιό, ενώ οι άλλοι 3 θεωρήθηκαν απλώς υψηλού κινδύνου μόλυνσης με βάση την εγκύτητα με το θετικό άτομο. Και οι 4 τις προηγούμενες 72 ώρες είχαν δοκιμαστεί αρνητικά για τον ιό πριν αναχωρήσουν από τη Γερμανία. Στην απόφαση τους, οι δικαστές Μαργαρίτα Ράμος Δε Αλμέιδα και Άννα Παδάμες αναφέρθηκαν σε αρκετές επιστημονικές μελέτες και το δικαστήριο δήλωσε ότι η αξιοπιστία του τεστ εξαρτάται από τον αριθμό των κύκλων που χρησιμοποιήθηκαν και το υλικό φορτίο που υπάρχει. Παραθέτοντας τους Τζααφάρ et al. 2020, το δικαστήριο καταλήγει στο εξής συμπέρασμα. Εάν κάποιος έχει δοκιμαστεί από PCR ως θετικό όταν χρησιμοποιούνται 35 κύκλοι ή υψηλότεροι, όπως είναι ο κανόνας στα περισσότερα εργαστήρια στην Ευρώπη και στην Αμερική, η πιθανότητα ότι το εν λόγω άτομο έχει μολυνθεί είναι μικρότερη από 3%, ενώ η πιθανότητα ότι το εν λόγω αποτέλεσμα είναι ψευδός θετικό είναι 97%. Εμείς απλά σας μεταφέρουμε την είδηση όπως έχει, χωρίς να κάνουμε κανένα σχόλιο και χωρίς να παίρνουμε θέση για το αν συμφωνούμε ή όχι με αυτά, καθώς υπάρχει σχετική νομοθεσία στο YouTube που θα μπορούσε αμέσως να αφαιρέσει αυτό το βίντεο από την πλατφόρμα του. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε subscribe, ούτως ώστε να μπορέσουμε να βγάλουμε περισσότερα. Ευχαριστούμε.